Θα είστε μόνος σου. Ήταν, λέει, κάπως περίεργη γυναίκα, Τα έχουν αυτά τα γεράματα. Τόσα χρόνια ολομόναχες να είναι, σου σαλέψει το τέλος. Όπως τα λέτε, κύριε... Άρθρο Κέψα. Σάμιον Ντέιτ. Όταν αντικρίζετε το σπίτι της θα καταλάβετε πλήστα όσα. Να χαρείτε. Μη μου πείτε τίποτα για αντισυνταιμονίες και στοιχειωμένους πύργους. Όχι. Δεν θα σας πω. Κρίμα όμως. Να ζήσεις σχεδόν έναν αιώνα και να μην έρχονται 5 φίλοι στην κηδεία σου. Πολύ λυπηρό. Πλησιάζουμε. 12 μίλια ακόμα. Εμείς εδώ ζούμε τέρμα Θεού, κύριε Κίψ. Νέκρα, ψυχή δεν πατάει εδώ. Φυσικά, τι να κάνει. Όχι, το κρίδι μπορεί να μην λέει πολλά, αλλά οι κάτοικοι του είναι φιλόξενοι άνθρωποι, καλόψυχοι. Γυρίζουν την πλάτη στην αντάρα και ο καθένας κοιτάει τη δουλίτσα του. Α, η κάρτα μου, αν χρειαστεί το οτιδήποτε.